Καλημέρα σας. Χαίρετε. Θα έχετε ακούσει τον όρο συνειδητότητα. Ίσως να ρωτιέστε τι να σημαίνει συνειδητότητα και ειδικά τι να σημαίνει διεύρυνση συνειδητότητας. Εμείς εδώ ονομάζουμε διεύρυνση συνειδητότητας την επέκταση της επίγνωσης του τι συμβαίνει στο μη συνειδητό μέρος του νου μας ή αν θέλετε στο μέρος που έχουμε ξεχάσει επίσης. Αυτό στο οποίο αναφέρονται τα μαθήματα θαυμάτων. Άρα λοιπόν, όσο περισσότερο μπαίνουμε στο μη συνειδητό μέρος του εαυτού μας και όσο περισσότερο διευρύνεται η κατανόησή μας για το ποιοι αληθινά είμαστε, τόσο περισσότερο διευρύνεται η συνειδητότητά μας. Ίσως έχετε ακούσει κι άλλον έναν όρο, αφύπνιση συνειδητότητας, που εδώ μιλάμε για μια πνευματική αφύπνιση. Πώς ξέρω λοιπόν, πώς ξέρετε ότι η συνειδητότητά σας έχει αρχίσει να αφυπνίζεται? Υπάρχουν 3 στάδια, 3 βήματα. Ας τα δούμε. Η ενότητα των αντιθέτων είναι το πρώτο βήμα κατανόησης. Παύουν να υπάρχουν αντίθετα. Προχωράμε προς την ολότητα. Η υπέρβαση των αντιθέτων είναι το δεύτερο βήμα κατανόησης. Και το τρίτο βήμα το κάνει ο Θεός. Άρα λοιπόν, εδώ συνεχίζουμε σε αυτόν τον κόσμο να έχουμε μια αντίληψη διαφορετικών και αντίθετων πραγμάτων. Εγώ, εσύ, καλό, κακό, πάνω, κάτω. Όταν πάρουμε λίγη απόσταση, αρχίζουμε να συνειδητοποιούμε ότι υπάρχει μια σύνδεση ανάμεσα σε αυτά. Άρα δεν είναι ξεχωριστό το ένα από το άλλο, είναι μια οντότητα θα λέγαμε που τα περιλαμβάνει. Όταν το κατανοήσω αυτό, έχω κάνει το πρώτο βήμα αφύπνισης της συνειδητότητας. Δεν τα διαχωρίζω πια στο εγώ και εσύ. Το επόμενο βήμα είναι να υπερβώ την αίσθηση ότι είναι δύο διαφορετικά ενωμένα. Όταν φτάσω σε αυτό το στάδιο, εκεί έρχεται και με βρίσκει ο Θεός και πηγαίνω σε μια τελείως διαφορετική κατάσταση συνείδησης. Μία κίνηση λοιπόν προς το πρώτο βήμα κατανόησης είναι το σημερινό μάθημα. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 108. Να δίνεις και να παίρνεις είναι ένα στην αλήθεια. Πώς το κατανοείς αυτό? Η όραση βασίζεται στη σημερινή ιδέα. Το φως είναι μέσα σε αυτήν, διότι συμφιλιώνει όλα αυτά που φαίνονται να είναι αντίθετα. Να θυμηθούμε την όραση από τα πρώτα μαθήματα, Ναι. που μας λέει ότι δεν βλέπουμε, εικονοποιούμε και ότι ζητάμε την όραση. Τα πρώτα μαθήματα ασχολούνται πολύ με την όραση και ότι θέλω να δω. Υπάρχει 1 και 2, θέλω να δω τα πράγματα διαφορετικά. Άρα η όραση δεν είναι κάτι που βλέπουμε με τα μάτια, είναι κάτι που κατανοείται μέσα στην ψυχή, μέσα στο νου. Το φως είναι μέσα σε αυτήν, στην όραση, διότι συμφιλιώνει όλα αυτά που φαίνονται να είναι αντίθετα. Εδώ λοιπόν το φως έχει την έννοια της συνειδητότητας, της επίγνωσης, της κατανόησης της αλήθειας. Και τι είναι το φως? Παραγεννημένη από την ειρήνη, μετατροπή όλων των συγκρούσεών σου και των λανθασμένων σου σκέψεων σε μια ιδέα ολοκληρωτικά αληθινή. Μπορούμε να συλλάβουμε την έλλειψη αντιθέσεων και στη θέση της μια ιδέα που συμφιλιώνει τα πάντα και είναι ολοκληρωτικά αληθινή. Και εδώ σημειωμένο με θαλασσί είναι μια φράση από το μέλλον. Γιατί μας λέει ότι ακόμα και αυτή η ολοκληρωτικά αληθινή ιδέα που συνενώνει τα αντίθετα, ακόμα και αυτή θα εξαφανιστεί κάποια στιγμή, επειδή η σκέψη που βρίσκεται πίσω της θα εμφανιστεί για να πάρει τη θέση της. Και τώρα είσαι εν ειρήνη για πάντα, γιατί το όνειρο έχει πια τελειώσει. Είναι αυτό που λέγαμε για το τρίτο βήμα, που το κάνει ο Θεός. Δηλαδή, όταν έχω δει ότι τα αντίθετα είναι συμφιλιωμένα και όταν έχω υπερβεί την έννοια της ύπαρξης αντιθέτων, έστω και συμφιλιωμένα, τότε
έρχεται αυτό που υπάρχει από πίσω από αυτή τη συμφιλίωση, που το ονομάζει, έρχεται η σκέψη που κρύβεται από πίσω, που είναι ο Θεός. Αυτή η άλλη τάξη πραγμάτων που αυτή Ναι. τη στιγμή μας διαφεύγει. Μπορεί αυτές οι ιδέες, επειδή δεν έχετε πολλά χρόνια ενασχόλησης με τα θαύματα, να σας φαίνονται λίγο υπερβατικές ή λίγο... Δύσκολες να Ναι. κατανοηθούν. Ωστόσο, έχουμε εμπιστοσύνη ότι κάτι μέσα σας το νιώθει. Νιώθει την αλήθεια τους και ας μην καταλαβαίνουμε πολύ πολύ καλά τι εννοούν. Αφήστε την ψυχή σας που ξέρει, έχει τη μνήμη, το νου σας που κρατάει τη μνήμη και εμπιστευτείτε κι εσείς αυτό. Σιγά σιγά αυτή η κατανόηση θα απλώνεται. Ναι. Το αληθινό φως που κάνει την αληθινή όραση δυνατή δεν είναι το φως που βλέπουν τα μάτια του σώματος. Είναι μια ψυχολογική κατάσταση τόσο ενοποιημένη που το σκοτάδι δεν μπορεί να γίνει αντιληπτό καθόλου. Και έτσι ό,τι είναι ίδιο βλέπετε ως ένα. Ενώ ό,τι δεν είναι ίδιο παραμένει απαρατήρητο επειδή δεν υπάρχει. Εδώ λοιπόν μας οδηγούν στο να σκεφτόμαστε πραγματικά διαφορετικά. Δηλαδή, ό,τι είναι ίδιο υπάρχει και ό,τι δεν είναι ίδιο απλά δεν υπάρχει. Δεν είναι λοιπόν ότι υπάρχουν και τα δύο αντίθετα. Δεν έχει το σκεπτικό του μαθήματος, δεν είναι αυτό που εμείς μέχρι τώρα έχουμε, ότι υπάρχουν τα αντίθετα και υπάρχουν και τα δύο. Θα λέγαμε ότι σε αυτές τις 2-3 παραγράφους είναι και τα 3 βήματα μαζί. Και τα λέει όλα μέσα σε αυτές τις παραγράφους. Ακριβώς. Ένα πρέπει να είναι αληθινό και το άλλο όχι. Δεν νοείται στη λογική να υπάρχουν δύο αντίθετα πράγματα γιατί το ένα αποκλείει το άλλο. Και αυτό που μας συμβαίνει ψυχολογικά είναι ακριβώς γιατί το ένα αποκλείει το άλλο, το ένα αποθείται και το άλλο μένει στη συνείδηση. Με αποτέλεσμα να είμαστε διαχωρισμένοι μέσα στον ίδιο μας τον εαυτό. Αυτό είναι το φως που δεν δείχνει αντίθετα. Και η όραση που έχει θεραπευτεί έχει τη δύναμη να θεραπεύει. Αυτό είναι το φως που φέρνει την ειρήνη του νου σου σε άλλους νόες για να τη μοιραστεί και να χαρεί που αυτή είναι ένα με σένα και με τους εαυτούς τους. Αυτό είναι το φως που θεραπεύει, επειδή επιφέρει ενιαία αντίληψη, βασισμένη σε ένα ενιαίο σύστημα αναφοράς, από το οποίο ένα και μοναδικό νόημα προκύπτει. Ενώ στη συνηθισμένη κατάσταση αντίληψής μας, βεβαίως υπάρχουν αντίθετα νοήματα, θεωρούμε ότι όλα υπάρχουν, και τα μεν και τα δε, οπότε καταλαβαίνετε ο ψυχισμός, η προσωπικότητα, πόσο πρέπει να τρέχει μέσα στον ψυχισμό για να φέρει μια ισορροπία. Υπάρχει λοιπόν κάτι που τα ενοποιεί όλα, ακόμα και η φυσική το αναζητά. Ναι. Αναζητώ ένα μαθηματικό μοντέλο όπου οι 4 θεμελιώδεις δυνάμεις της φύσης, βαρύτητα, ηλεκτρομαγνητισμός, ισχυρή και ασθενής πυρηνική δύναμη, να συναντώνται σε ένα ενιαίο πεδίο, έγραφε ο Αϊνστάιν το 1905. Έναν αιώνα πριν δηλαδή, αναζητούσε αυτό το ενιαίο πεδίο που η μοντέρνα φυσική συνεχίζει να το αναζητά. Εκείνο που όλα τα ενώνει, που ήδη πολλοί το έχουν διαισθανθεί, το έχουν περιγράψει. Προσπαθούν να το βάλουν σε μαθηματικές εξισώσεις, να το αποδείξουν σε επιταχυντές σωματιδίων. Και αυτό όμως από πίσω του κρύβει τη λαχτάρα της ψυχής του ανθρώπου να ξαναγυρίσει σε αυτό το ένα αρχικό από όπου όλα έχουν προκύψει. Και ειδού τι λένε οι πρόχνοι. Λέει ο Παρμενίδης, το «ον» είναι αδιατάρακτο και αγέννητο και μέσα στην ενότητά του διαλύεται ο κόσμος των φαινομένων και των εντυπώσεων. Και απαντά και ο Ηράκλειτος, «Εν τα πάντα είναι, εξ ενός τα πάντα, εκ πάντων εν». Έφτασαν εκεί. Μέσα από τον επίμονο στοχασμό και την επίμονη αδιάκοπη παρατήρηση. Αλλά δεν είναι αυτή η συνηθισμένη κατάσταση της ανθρωπότητας. Ναι. Η συνήθις κατάσταση της ανθρωπότητας είναι ότι τα συμφέροντα είναι αντίθετα. Αν εγώ νικήσω, εσύ θα χάσεις. Ένας δηλαδή πρέπει να νικάει και άλλος να χάνει. Ένας να παίρνει και άλλος να χάνει. Ένας να δίνει και να μην το έχει πια. Αλλά ο Ηράκλειτος επανέρχεται. Έρχεται ξανά ο πρόγονος.
Οι περισσότεροι άνθρωποι χωρίζουν το καλό από το κακό, τη ζωή από τον θάνατο και έτσι μένουν τυφλοί μπροστά στην ενότητα των αντιθέτων, αγαθών και κακών ταυτών. Επειδή χωρίζουν η ίδια η αντίληψή μας, ο τρόπος που σκεφτόμαστε χωρίζει. Ο τρόπος που σκεφτόμαστε χωρίζει. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο Ηράκλειτος ήδη μιλάει για το πρώτο βήμα κατανόησης, την ενότητα των αντιθέτων, και βέβαια όταν φτάσει κανείς να δει την ενότητα, αμέσως μεταβαίνει και στο δεύτερο επίπεδο, στην δυνατότητα να υπερβεί τα αντίθετα, γιατί πλέον δεν κοιτάει τους δύο διαφορετικούς πόλους, κοιτάζει την ενότητα, Και δεν μπορεί μια να... τρίτη πραγματικότητα. Το οποίο δεν μπορεί να το αποφύγει, δηλαδή είναι συνέπεια πρώτου. Όταν κατανοηθεί η ενότητα των αντιθέτων, αυτόματα υπάρχει η ανάγκη, θα έλεγα, με κεφαλαίο α, της υπέρβασης τους. Προκύπτει. Ναι, γιατί, κοιτάξτε τι γίνεται. Εδώ καλό, εδώ κακό. Κοιτάζω μια το ένα, κοιτάζω μια το άλλο. Όταν όμως θα δω αυτά σαν μια ενότητα, πάω πια να κοιτάζω το ένα ή το άλλο και παρατηρώ την ενότητα. Η οποία με πάει... Ναι, μια πραγματικότητα δηλαδή που δεν μπορούσα να τη δω πριν όσο τα έβλεπα χωριστά, κοιτούσα πότε το ένα πότε το άλλο. Όταν τα είδα ενωμένα, τότε ανακάλυψα μια τρίτη πραγματικότητα. Και με πάει πίσω στην πηγή της η ενότητα, όπου εκεί εμφανίζεται ο Θεός. Ακριβώς. Προσπαθούμε να δώσουμε παραδείγματα όσο γίνεται πιο κοντά μας για να μπορέσουμε να θυμηθούμε τις έννοιες που είναι μες στο νου μας. Έλα, θα τα κάνει ο οδηγός μας όμως. Η ενότητα των αντιθέτων, λοιπόν, είναι το πρώτο βήμα κατανόησης. Οι προσωπικές αντιθέσεις και οι εσωτερικές συγκρούσεις δεν είναι παραπροσωπία του εγώ. Πίσω τους υπάρχει το φως της μίας αλήθειας, αθέατο για όσο κοιμάται η συνείδησή μας. Είναι αυτό το φως που μας έλεγε προηγουμένως στο μάθημα. Και συνεχίζουμε με το μάθημα. Αυτό το φως να δίνεις και να παίρνεις ερμηνεύονται ως διαφορετικές πλευρές μιας ενιαίας σκέψης, η αλήθεια της οποίας δεν βασίζεται στο ποια πλευρά φαίνεται να είναι πρώτη, ούτε στο ποια φαίνεται να είναι δεύτερη. Εδώ γίνεται κατανοητό ότι και οι δύο συμβαίνουν μαζί, ώστε η σκέψη να παραμείνει ολοκληρωμένη. Και σε αυτή την κατανόηση βρίσκεται το θεμέλιο στο οποίο όλα τα αντίθετα συμφιλιώνονται, επειδή γίνονται αντιληπτά από το ίδιο σύστημα αναφοράς που ενοποιεί αυτή τη σκέψη. Και εδώ είναι η υπέρβαση του χωρόχρονου. Γιατί συμβαίνουν την ίδια στιγμή. Δεν υπάρχει διαδοχή. Δεν είναι γεγονότα να διαδεχθεί το ένα το άλλο. Είναι ψυχολογικές καταστάσεις που υπάρχουν ταυτόχρονα και μπορεί κάποιος να τις βιώνει ταυτόχρονα. Το δίνω και παίρνω, δεν είναι πρώτα δίνω και μετά παίρνω, παράδειγμα ευχαρίστηση. Την ώρα που δίνω είναι παρούσα η ευχαρίστηση. Υπάρχει απλώς μια χρονοκαθυστέρηση στην αντίληψη που μοιάζει να έρχεται μετά. Αλλά ακόμα και σε αυτόν τον κόσμο μπορούμε να έχουμε κάποια σκιώδη κατανόηση του ταυτόχρονου δίνω και παίρνω. Για παράδειγμα, εάν δώσω στον εαυτό μου αυτό, ταυτόχρονα καθώς το λαμβάνω, το δίνω και το λαμβάνω. Εγώ όμως είμαι ο ίδιος ο αποδέκτης. Δεν υπάρχει μια χρονοκαθυστέρηση. Τη στιγμή που μου το δίνω, την ίδια στιγμή το λαμβάνω. Δεν υπάρχει κάτι που προηγείται ή ακολουθεί. Είναι και τα δυο ταυτόχρονα παρόντα. Το μόνο που δεν κατανοείται είναι ότι αυτός που δίνει και λαμβάνει, επειδή έχει και άλλο σώμα, μοιάζει να είναι άλλος. Αλλά είμαι εγώ πάλι. Εξαιρετικό, απλό παράδειγμα και κατανοητό. Ναι. Άλλη φορά θα μιλήσουμε για αυτό το ERP, το φαινόμενο που παρατηρείται να γνωρίζει το ένα σωματίδιο, όταν δύο σωματίδια ενωμένα και στείλεις το ένα αριστερά και το άλλο δεξιά, κάνεις μια διάσπαση ενός φωτονίου και μετρήσεις το ένα, όσο μακριά και αν είναι το άλλο, στις άκρες του γαλαξία να είναι, εκείνη τη στιγμή που γίνεται η μέτρηση στο ένα, γίνεται αντιληπτή από το δεύτερο και παίρνει τιμές αντίθετες και συμπληρωματικές. Και η εξήγηση σε αυτό είναι γιατί και τα δύο σωματίδια είναι μία και μόνη οντότητα. Αλλιώς δεν εξηγείται πώς περνάει η πληροφορία
ακαριέα από το ένα στο άλλο. Άρα μας λες, Μαρία, μας μπερδεύουν τα μάτια μας. Ναι, γιατί σε αυτό ξεπερνιέται και η ταχύτητα του φωτός. Που είναι αξίωμα. Νόμος η ταχύτητα του φωτός δεν μπορεί να ξεπεραστεί. Η πληροφορία εδώ μοιάζει όμως να τρέχει Πιο γρήγορα. πιο γρήγορα από την ταχύτητα του φωτός, αλλά δεν συμβαίνει αυτό. Είναι η ίδια οντότητα, είναι ακριβώς το παράδειγμα που είπες. Μια σκέψη λοιπόν εντελώς ενοποιημένη θα επαρκέσει να ενοποιήσει όλη τη σκέψη. Αυτό είναι το ίδιο με το να πούμε ότι μια επανόρθωση θα επαρκέσει για όλες τις επανορθώσεις ή ότι να συγχωρέσεις ολοκληρωτικά έναν αδερφό είναι αρκετό για να φέρει τη σωτηρία σε όλους τους Νόες. Διότι αυτές δεν είναι παρά μερικές ειδικές περιπτώσεις ενός νόμου που ισχύει για κάθε μάθηση αν διευθύνεται από τον ένα ο οποίος γνωρίζει την αλήθεια. Εδώ είναι το ενοποιημένο πεδίο, Ακριβώς. Αυτό που έλεγες προηγουμένως για τα δύο σωματίδια. που είναι μία οντότητα και εδώ γίνεται κατανοητό αυτό, ότι πρόκειται για μία και ίδια οντότητα. Ας δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να εκπαιδεύσουμε το νου μας να το συνειδητοποιεί. Να μάθεις ότι να δίνεις και να παίρνεις είναι το ίδιο, έχει ιδιαίτερη χρησιμότητα, επειδή μπορείς να το δοκιμάσεις πολύ εύκολα και να δεις ότι είναι αληθινό. Και όταν αυτή η ειδική περίπτωση θα έχει αποδείξει ότι ισχύει πάντα, σε κάθε περίπτωση την οποία δοκιμάζεται, τότε η σκέψη πίσω από αυτήν, σκέψη με κεφαλαίο, θα μπορεί να γενικευτεί στα άλλα είδη αμφιβολιών και διπλής όρεσης. Και από εκεί θα επεκταθεί και τελικά θα φτάσει στη μία σκέψη που βρίσκεται κάτω και πίσω και πέρα από όλα αυτά. Εξαρχούμεθα σήμερα με αυτή την ειδική περίπτωση να δίνεις και να παίρνεις. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το απλό μάθημα στα προφανή επειδή έχει αποτελέσματα και δεν μπορούμε να μην αντιληφθούμε. Να δίνεις σημαίνει να λαμβάνεις. Σήμερα λοιπόν θα επιχειρήσουμε να προσφέρουμε ειρήνη σε όλους και να δούμε πόσο γρήγορα η ειρήνη επιστρέφει σε εμάς. Το πώς είναι η γαλήνη και σε αυτή την ειρήνη μας δίνεται η όραση και έτσι μπορούμε να δούμε. Και έτσι μπορούμε να δούμε πραγματικά ή διαφορετικά από ό,τι βλέπουμε με τη συνηθισμένη αντίληψή μας. Ας δούμε πώς θα το κάνουμε πρακτικά, Μαρία. Ναι. Αρχίζουμε λοιπόν τις περιόδους εξάσκησης με τη σημερινή διδασκαλία και λέμε: να δίνεις και να παίρνεις είναι ένα στην αλήθεια. Θα λάβω ό,τι δίνω τώρα. Μετά κλείσε τα μάτια σου και για 5 λεπτά συλλογίσου τι θα προσφέρεις σε όλους, για να το έχεις δικό σου. Θα μπορούσες για παράδειγμα να πεις: Σε όλους προσφέρω ηρεμία. Σε όλους προσφέρω ψυχική ειρήνη. Προσφέρω καλοσύνη σε όλους. λέγε το κάθε ένα από αυτά αργά και μετά σταμάτα για λίγο και περίμενε να λάβεις το δώρο που έδωσες. Και θα σου δοθεί στο βαθμό στον οποίο το έδωσες. Θα διαπιστώσεις ότι η ανταμοιβή σου είναι ισόποση, διότι αυτό είναι το δώρο που ζήτησες. Θα μπορούσε να σε βοηθήσει επίσης να σκεφτείς κάποιον στον οποίο να δώσεις τα δώρα σου. Αυτός αντιπροσωπεύει τους άλλους και μέσω αυτού δίνεις σε όλους, αφού λέγαμε ότι είμαστε ένα ενοποιημένο πεδίο. Και μας λέει: αν το αργά, δηλαδή, σκεφτείτε κάτι πολύ απολαυστικό. Θυμάστε τον Κωνσταντίνο σε εκείνη την ταινία που περιέγραφε το προφιτερόλ και πώς το λέει και πώς το έκανε. Ή φανταστείτε μια καραμέλα με πολύ ωραία γεύση να λιώνει αργά στο στόμα. Αυτό κάντε το στο νου. Απολαύστε τη διαδικασία. Σε όλους δίνω ειρήνη ή σε όλους δίνω χαρά. Νιώστε το πρώτο να σας κατακλείζει. Και ύστερα φέρτε κάποιο πρόσωπο που θα θέλατε να το ευλογήσετε με αυτή την ιδιότητα. Ή να μοιραστώ μαζί του αυτό το οποίο δίνω και λαμβάνω ταυτόχρονα. Για να έχω αυτή την εμπειρία του ταυτόχρονα δίνω, ταυτόχρονα λαμβάνω. Την ίδια στιγμή λαμβάνουν χώρα και οι δύο ψυχολογικές καταστάσεις. Επειδή είμαστε μία και ίδια οντότητα. Το πολύ απλό μάθημά μας για σήμερα θα σου διδάξει πολλά. Αποτέλεσμα και αιτία θα είναι πολύ πιο κατανοητά από εδώ και μπρος και θα προχωρήσουμε πολύ πιο γρήγορα τώρα. Θεώρησε τις σημερινές ασκήσεις σαν γοργά βήματα στη μάθησή σου που γίνονται ακόμα πιο γοργά και πιο σίγουρα κάθε φορά που λες να δίνεις και να παίρνεις είναι ένα στην αλήθεια. Φτερά θα βγάλουμε.
Φτερά θα βγάλουμε, όντως. Και να θυμηθούμε αυτό που είπαμε και προηγουμένως, το τρίτο βήμα, το τελευταίο, το κάνει ο Θεός. Ξαναβλέπουμε ένα κομμάτι από το σημερινό μάθημα που ήδη διαβάσαμε και τι είναι το φως παραγεννημένη από την ειρήνη, μετατροπή όλων των συγκρούσεών σου και των λανθασμένων σου σκέψεων σε μια ιδέα ολοκληρωτικά αληθινή. Αλλά όταν θα έχουμε βγάλει αυτά τα φτερά και θα τα έχουμε κατανοήσει, ακόμα και αυτή θα εξαφανιστεί. Επειδή η σκέψη εννοεί ο Θεός, η αγάπη που βρίσκεται πίσω της, θα εμφανιστεί για να πάρει τη θέση της. Και τώρα είσαι εν ειρήνη για πάντα, γιατί το όνειρο έχει πια τελειώσει. Μας δείχνει δηλαδή όλη τη διαδρομή που θα ακολουθήσουμε, Μαρία. Σε μια φίλη που είναι στην εντατική, τι να της δώσω για να λάβω? Σε μια φίλη που το σώμα της είναι στην εντατική, τι να δώσω στο πνεύμα της για να λάβω? Σκέψου το έτσι και θα πάρεις την απάντηση. Το ερώτημα που προκύπτει σύμφωνα με το σημερινό μάθημα είναι πόσο χρόνο πήρε να νιώσω την ειρήνη από τη στιγμή που πήρα την απόφαση να τη δώσω, στέλνοντας τα περιστέρια. Ούτε ένα νοσεκόντ. Ταυτόχρονα γίνεται. Έχετε τώρα την εμπειρία και μπορείτε να την επεκτείνετε, μελετώντας το σημερινό μάθημα, σαν να κάνετε διαλογισμό. Διαλέξτε λοιπόν τι θέλετε να μοιραστείτε με τους άλλους σήμερα για να το βιώσετε πρώτα εσείς. Ειρήνη, χαρά, καλοσύνη, ενθουσιασμό. Ζήστε το, απολαύστε το, αφήστε το να σας κατακλείσει και μοιραστείτε. Διότι είμαι ο πρώτος, πώς θα λες αυτό το ωραίο quote? Είμαι εγώ πρώτη που πίνω από το κρασί που κερνάω. Να έχετε μια όμορφη μέρα κατανόησης αυτού του κεράσματος. Καλημέρα σε όλους. Χαίρετε.